Εσύ σκέφτομαι ότι η τέχνη είναι κάτι που προκύπτει από μέσα μας, δηλαδή γεννιέται μέσα μας, είναι μια αναγκαιότητα. Επομένως, αυτή είναι η αφετηρία της δημιουργίας της τέχνης. Αλλά δεν γίνεται όμως να εξυπηρετεί ένα τελείως προσωπικό όραμα. Πρέπει δηλαδή αυτή η αναγκαιότητα να συνδυάζεται με την κοινωνία, με το πρόταγμα της κοινωνίας. Δηλαδή γίνεται εγώ τώρα να λέω δεν μπορώ να κοιμηθώ και κλαίω με την κουρτίνα τυλιγμένη στο λαιμό. Ευτυχισμένο το 2024. Καλή χρονιά. Εσύ κατά ξύλο, θα ζήσεις φωτιά. Νικήσαμε το θόρυβο. Σύρθε! Κλωτσιές με δωδεκάποντα να βάλετε μυαλό. Ωραία. Τουλάχιστον να γίνει φωνικό. Θέλω να δω δωδεκάποντο να τέτοιο μάτι, να μπαίνει σε μάτι. Να μπορούμε να πούμε ότι αυτό το σύνθημα, πέρα από αντιστοιχική αποτύπωση σε τοίχο, είναι ένα φοβερό γεγονός. Αλλά πού σου τέτοια τύχη. Πού σου τέτοια τύχη. Μη με κρίνεις, να μην κρυθείς. Είμαι πάρα πολύ έτοιμος να κρυθώ. Η πιο ωραία βρισιά, γαμώ την ψωλή του πατέρα σου. Αντί να πει γαμώ το μνή της μάνας σου, sorry, έλεγε ότι είχαν μία στο Αντάρτικο, γυναίκα, η οποία έλεγε Βάζω στην άκρη και δεν το καθαρίσω. Γαμώ την ψωλή του πατέρα σου. Σήμερα έχεις έμπνευση, Σάβα. Ναι, θυμάμαι τα παλιά. Και εσύ. Λίγο τα αυγά. Ναι, λίγο Χρόνο της μύθος. Λίγο του κυρού με τα γένια και της μάνας του τα τσιτσιά. Έχει γένια ο πατέρας σου. Όχι. Αλλά έχει πουίκ. Τι έχει? Θα το κάνεις απαλά, ξέρεις, για να μην... Να ζει κανείς, τι να μην ζει. Το κτίριο είναι διαθέσιμο, αλλά το πρόβλημα είναι ότι δεν έχω κλειδιά. Τα έχει ακόμα ο Αμερικάνος και δεν ξέρουμε τι σκοπό έχει να κάνει. Αν μπορείτε να ανοίξετε και να μπαίνετε μέσα. Ναι, μάλιστα. Και μέσα. Όλα τα τετράποδα. Με λαχανικά και παρθένο ελαιόλαδο.
Χαίρεστε τώρα αυτό που κάνατε! Τι κοιτάτε! Κοίτα έξω ρε! Αυτό δεν με ενδιαφέρει πάντως. Μπράβο μαλάκα, μπράβο! Αφιώσε! Έλατε έξω ρε και θα βρούμε 150 ευρώ μεροκάματο να σας δώσουμε. Έλατε έξω, μην γίνεστε άλλο μαλάκες. Που μεγάλωσες από τη Μέντα, δεν είχε τέρνα. Είσαι άχρηστος ρε, γιατί το κάνεις αυτό? Πήγαινε στο σπίτι σου, πήγαινε στο χωριό σου να δουλέψεις. Άντε φύγε από εδώ. Άσε κανένα δέντρο να κρεμαστεί στο τέλος. Δεν μας λαμβάνουν έξω ρε. Μας από χιλιόμετρα ρε. Από χιλιόμετρα δρόμας. Ακτινοβολή δρόμας. Κάτω τα χέρια ρε κολόπεδο. Ακτινοβολή δρομιά σου. Ρε βλάκα, αυτό είναι κλάδεμα μαλάκα.